η Μαϊμού και η Γκαμίλα. Μια φορά είχαν μαζευτεί όλα τα ζώα να γλεντήσουν. Σηκώθηκε λοιπόν η Μαϊμού να διασκεδάσει τους φίλους της. Τόσο χαριτωμένα ήταν τα πηδήματά της και τα κουνήματά της τόσο αστεία που όλα τα ζώα έσκασαν στα γέλια. Και το λιοντάρι ακόμα, ο βασιλιάς τους, άφησε κατά μέρος το σοβαρό του ύφος και είχε ξεκαρδιστεί στα γέλια. Μόνο της Γκαμίλας δεν της άρεσαν τα καμώματα της Μαϊμούς. «Δεν καταλαβαίνω τι αστείο βρίσκεται σε αυτό το χορό», είπε περιφρονητικά. «Εμένα μου φάνηκε μεγάλη χοντροκοπιά». «Τότε», φώναξαν όλα τα ζώα μαζί, «έλα να μας δείξεις εσύ τι ξέρεις». Η Γκαμίλα σηκώθηκε και άρχισε να χορεύει και να κουνάει τα πόδια της. Μα τόσο άχαρος και άτεχνος ήταν ο χορός της που όλα τα ζώα θύμωσαν. Άρχισαν να τη σφυρίζουν και να τη γιουχαΐζουν και την ανάγκασαν να φύγει κατατροπιασμένη. Επιμήθειον, μην κάνεις κάτι που δεν ταιριάζει στο φυσικό σου.